Το πρώτο κρούσμα ευλογιά των πυθίκων στην Κρήτη ήταν αναμενόμενο και δεν υπάρχει κανένας λόγος για ανησυχία, δήλωσε στη διάρκεια του κεντρικού δελτίου ειδήσεων της Crete TV ο ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης και μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων για τον νέο κορονοϊό, Αχιλλέας Γκίκας. Άρα λοιπόν είναι ένας ιός πάρα πολύ αργά εξελισσόμενος, είναι DNA ιός. Και όχι RNA, έχει μηχανισμούς επιδιόρθωσης των σφαλμάτων του, όλα αυτά είναι υιολογικά δεδομένα και βεβαίως έχει πάρα πολύ διαφορετικά χαρακτηριστικά. Παραδείγματος χάρη αυτός ο ιός δεν μολύνει άνθρωπο με άνθρωπο εάν δεν έχει ο άλλος συμπτώματα, δηλαδή δεν έχει το προηγούμενο δύο μέρες όπου δεν υπάρχει καμία προειδοποίηση και ο άνθρωπος μολύνει και μετά εμφανίζουν τα συμπτώματα. Εδώ πρέπει να εμφανιστούν τα συμπτώματα για να μολύνει. Ο νεαρός άντρας που ήρθε από την Αθήνα στην Κρήτη και νοσηλεύεται με ήπια συμπτώματα της ευλογιάς των πυθίκων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ηρακλείου φαίνεται ότι αναρρώνει χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα, την ώρα που ο καθηγητής Αχιλλέας Γκίκας τονίζει ότι η αύξηση του πληθυσμού στο νησί θα φέρει και άλλα κρούσματα, χωρίς όμως αυτά να προκαλούν την ανησυχία με τη μορφή πανδημίας. Υπάρχουν τρία φάρμακα τα οποία δουλεύουν, θεωρητικά τουλάχιστον, και μία νοσοσφαιρίνη. Είναι η προετοιμασία για τον ιό της πολιτείας, που είναι πάρα πολύ κοντά ένας από τον άλλο. Όπως βλέπουμε, όλες οι επιδημίες εξαπλώνονται με ταχύτατο ρυθμό. Οπότε και γιατί να μας φοβίζει και αυτή. Αυτό. Θα προσέχετε παραπάνω. Όσο μπορούμε. Έχουμε κουραστεί να προσέχουμε ειλικρινά, αλλά επειδή είναι κάτι επικίνδυνο, φυσικά και θα προσέχουμε. Τι να ανησυχεί, αφού δύο μήνες τώρα είναι αυτή η κατάσταση. Θα τηρήσετε κάποιους κανόνες υγιεινής? Του κανόνες υγιεινής που τηρούμε πάντα, δεν αλλάζει κάτι. Ή πρέπει όμως να κινητοποιήσει τους πολίτες στο ενδεχόμενο που εμφανίσουν κάποια συμπτώματα. Τα συμπτώματα είναι τα κλασικά, δηλαδή πυρετός, μυαλγίες, κεφαλαλγίες, πόνο στην πλάτη. Έχουμε μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με την ευλογιά. Έχουμε διόγκωση των λεμφαδένων που αυτό διαφοροποιεί, όπως λέω και πάλι, τον ιό της ευλογιάς των πυθίκων από την απλή ευλογιά. Έχουμε κούραση, καταπώνηση και μετά τις 2 με 3 ημέρες εμφανίζεται το ξάνθημα.